Γεια σας παιδιά, Κάξι εδώ και στο σημερινό βίντεο παίζουμε Minecraft και συγκεκριμένα survival games στον Mineplex. Λοιπόν, wow, ήταν καλό, ευχαριστώ. Ναι, παίζουμε Skywars στον Mineplex, Skywars survival games. Λοιπόν, έχω να πω δύο topics. Το πρώτο topic είναι το συγγνώμη βασικά για το channel inactivation. Okay. Λοιπόν, ναι, είχα θέματα με το σχολείο, δηλαδή μαθήματα πολλά και τέτοια, και δεν προλάβαινα να κάνω βίντεο για ένα μήνα περίπου. Αλλά ναι, βρήκα χρόνο γιατί τελείωσαν τα μαθήματα τα περισσότερα και τέτοια, οπότε παίζουμε. Αυτό. Δεύτερο topic είναι ότι άλλαξαν τα πάντα στο κανάλι, από το logo και το banner και το intro βασικά μέχρι και το skin. Βλέπετε ότι το έχω αλλάξει, έχω βάλει και τα leggings, το έχω αλλάξει. Είμαι τώρα ότι σκέφτομαι να βγάλω την κουκούλα ή να την κάνω σαν σκούφο, δεν ξέρω. Θα το δω αυτό. Ενδιαφέρον. Έχει ένα water. Να τζαμπάρουμε. Oh, νίγκα. Θα του την έμπαινα. Αλλά είναι μικρός. Ψιλοχιάζει μόνο να το κάνω αυτό, δεν ξέρω γιατί. Ναι, επίσης, συγγνώμη για το giveaway που δεν έγινε. Αν θυμάστε θα γινόταν ένα giveaway. Δεν θυμάστε. Ναι, τέλος πάντων με ένα intro. Δεν έγινε για το λόγο που ήταν active το κανάλι. Δεν είδα ότι φτάσαμε τους 30 subs, οπότε δεν το έκανα. Ενδιαφέρον. Οκ, δεν έχω τίποτα. Φύγε, δεν έχω τίποτα. Ναι. Οκ, βγήκα λίγο. Δεν είχα τίποτα. Οπότε ναι. Τώρα δεν ξέρω αν είδατε ότι άλλαξε και το intro, το είδατε στην αρχή λογικά. Οπότε άμα θέλετε αυτό για giveaway, δεν έχω θέμα να το κάνω. Δεν είναι δικό μου, είναι template, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν ξέρω γιατί μου άρεσαν τα χρώματα, το flow, το sync, ξέρω εγώ, μου άρεσαν όλα. Οπότε ναι. Άμα θέλετε, γράψτε στα comments, θέλω αυτό. Ή θέλουμε το συγκεκριμένο. Λοιπόν, και εγώ θα το κάνω. Γιατί να μην το κάνω μωρέ. Εντάξει. Ναι, δεν ακούγομαι τόση ώρα. Δεν έλεγα κάτι όμως, γιατί είχα κλείσει το μικρόφωνο. Οκ, ξεκινάμε. Πιστεύω να σας αρέσει το skin. Εμένα μου άρεσε. Είναι δικό μου. Όλο. Μου τη χαλάμε σε κουκούλα. Ή θα βάψω και αυτό μαύρο. Ή ξεκινάμε. Έλα. Νίγκα, δεν το πήρα. Οκ. I gotta go. Νίγκα. Φύγε. Φύγε και εσύ. Δεν είδα καν αν κρατάει sword, αλλά χέστηκα λίγο πάνω. Όχι μωρέ να τσέστε εδώ. Το είχα βρει κατά τύχη. Ωραίος. Πρώτα πέφτω και μετά τζαμπάρω. Πού είναι το... Να το. Πρώτη φορά που μου δίνεις κατά. Έλα μωρέ φίλε. Πού πας και εσύ και την πέφτεις να πούμε, τι θα πας από μένα, άιντε ορίστε με σκότωσες. Τι θα γίνει τώρα, πήρες ένα kill. Wow. Ναι, βασικά αυτό το βίντεο δεν είναι και τόσο για gameplay και έτσι. Είναι πιο πολύ για να ανακοινώσω αυτά τα πράγματα που ήθελα. Θα παίξουμε όμως και αγώνες για την πλάκα μας τώρα. Δεν παίζω σοβαρά, να ξέρετε προς το παρόν. Βασικά, ναι, ακόμα δεν παίζω σοβαρά.
Λίγο θα ξεκινήσω από σοβαρά. Τώρα μαλακίζουμε λίγο. Θα παίζουμε και με teams και με φίλους, δηλαδή έχω ένα φιλαράκι που θα παίζουμε μαζί με Minecraft. Είναι ο Λέο, βασικά Λέο 21 Nick, και θα παίζουμε μαζί Minecraft. Σε όποιον server θέλουμε, θα μιλάμε Skype και έτσι. Πάση. Νιώθω τόσο happy που έφτιαξα τον υπολογιστή και παίζω 60 FPS. Oh. Μπράβο. Όχι, μπράβο. Μπράβο. Αφήστε το να το πάρω. Μάλιστα. Μπράβο ρε. Έτσι. Support. Παίξτε support. Παιδιά, εδώ κάτω είχε ένα test κάποτε. Δεν ξέρω αν το θυμάστε. Πάντως κάποτε είχε ένα test. Οκ, αυτός κουίταρε, τα πράγματα τα έχει όμως. Yes! Είμαι κολόφαρδος. Πολύ. Πάμε. Αχ, ναι μάνα μου, πώς μου άρεσε να το κάνω αυτό. Αυτός ήταν full iron ή είχε άσπρο skin? Είχε άσπρο skin. Εντάξει, σχέστηκα λίγο πάνω μου για τρίτη φορά στο βίντεο. Αμότ. Θα μου την πέσω, θα μου την πέσω. Πήγαν. Πάω να την πέσω εγώ. Και ό,τι. What the fuck? Was kicked for suspicious movement. Τι! Οκ. Με κίκαρε ο server, βασικά το lobby, επειδή λέει είχα suspicious περίεργο Τη σβήνεις τώρα το mind λέξη, όχι? Παιδιά, ήταν ultra fail. Ήταν τόσο fail. Ήταν mind play. Okay. What's wrong with you? Πώς και δεν έφαγα κανένα ban, έτσι, χωρίς λόγο να πούμε. Επειδή τζάμπαρα πολύ γρήγορα. Έχω μείνει λίγο, πρώτη φορά το παθαίνω. Avoid the enemies who have better gear than you. Ναι ρε φίλε, εντάξει, εγώ θα έχω ένα... Πώς το λένε, θα έχω ένα stone axe και ένα chainmail chestplate και αυτός θα είναι full diamond, ξέρω εγώ. Avoid. Όχι φίλε. Όχι φίλε, αυτό είναι δικό μου. Όρσα και την παντελώνα. Έλα, κάπου έχει και εδώ ένα. Επίσης, είχα κάνει ένα record. Το πιο fail. Εντάξει παιδιά, ήταν τόσο fail όμως. Ήταν ultra fail βασικά. Ναι. Και ήταν ultra fail death. Δηλαδή εντάξει, όσο το σκέφτομαι ότι το έπαθα, ήμουνα full iron με... δεν θυμάμαι τι sword, νομίζω με iron sword. Το άκουσα νομίζω. Μπούμπα. Και έπεσα στη λάβα. Επίσης άλλο ένα fail. Βασικά έπεσα στη λάβα όχι επειδή ξέρω εγώ, έπεσε έτσι εδώ, δεν την είδα και έπεσα. Ξέρω εγώ να πω ότι έκανα jump και δεν βγήκα στο έδαφος. Να πω ok, αλλά δεν την είδα ρε παιδιά και ψόφισα. Damn. Τέλος πάντων, εντάξει, δεν πήρα. Νομίζω ήταν στην ίδια. Όχι, στην ίδια πίστα ήταν, ναι, το θυμάμαι. Επίσης το άλλο πιο ωραίο. Επίσης το άλλο πιο ωραίο ήταν ότι με σκότωσε το που έρχεται το τείχος, τέλος πάντων, δεν θυμάμαι πως λέγεται. Δεν θυμάμαι. Οκ, έχω μέτριο gear. Βασικά
Εντάξει, έχω normal gear. Δεν είναι ούτε καλό ούτε ό,τι να είναι, είναι μέτριο. Δεν έχω θέμα, δηλαδή αν βρω και ένα chainmail ή iron helmet θα είμαι μπόμπα. Βασικά αυτό πρέπει να βρω γρήγορα, είναι ένα sword. Κατά προτίμηση stone. Γιατί το wood έχει το ίδιο damage, οπότε δεν νομίζω μου χρειαστεί κάποιο. Οκ, έχει ψαράκια. Δεν έχει ψαράκια. Νομίζω ότι έχει και στα δύο. Έχω ένα wood sword εδώ, αλλά έχει 4 damage. Όσο έχει και το stone. Πέταξα πάνω και αυτό πήρα το άλλο. Έχει κι άλλο ένα τσεστάκι εκεί κάτω. Να το πάρουμε και αυτό. Για άμα θα το παίρναμε άμα δεν το είχαν πάρει άλλοι. Οκ, basically. Για να μαζέψω λίγο. Θα μιλώσω λίγο τους ήχους. Εγώ αυτή τη στιγμή φοράω τα ακουστικά και δεν ξέρω πόσο ακούτε εσείς. Γιατί εγώ έχω τον αυτό το κανονικό και ακούω πως μιλάω. Οπότε ναι. Εντάξει, γίνεται. Ναι, φέρ' το όμως. Ρε μάνου μου. Φέρ' το. Αηδήχησέ μας. Θα ρέψω, Πλην 38. Είμαι πλην 173. Γιατί το έχω, δεν υπάρχει. Λοιπόν, μισό να κάνω μια γρήγορα αυτό που ήθελα. Όχι. Λοιπόν, είναι πλην 38. Λοκαρισμένο 60 FPS. Αχ, είναι τόσο τέλειο. Νίγκα. Full chainmail. Γιατί μπορώ. Οκ. Θέλω φαγητό, να βάλω εδώ μέσα στο chainmail και αυτό. Θα γίνει refill σε 2,5 λεπτά, οπότε καλύτερα να πάω κέντρο. Ανοίξε και το που πέφτει. Λοιπόν, εντάξει, πλάκα έχει. Τρέχει. Έχω 4 views left. Όχι, 5. Το περίμενα. Να, ας πούμε, να έπεφτα έτσι στη λάβα στο προηγούμενο record δεν θα είχα θέμα. Γιατί, οκ, έπεσα από βλακία, αλλά. Έτσι πάλι από βλακία έπεσα, αλλά ήταν άθλια βλακία, ήταν ηλίθια βλακία. Από αυτή τη βλακία έπαθα, δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Αν πατήσω DM εγώ, τι έχει γίνει. Oh, fuck. Έτσι ρε, γιατί θέλω. Γιατί μπορώ. Έτσι τα ελληνικά εγώ. Ωραία, μαλακία time. Μαλακία time. Τι μου ξαναστείλει, what, σάμα. Κάποιος παίζει να έχει πολύ καλό gear, ρε φίλε. Όχι.
Ναι. Είμαι μισό χαρτ. Από τι πέθανα, wait. Οκ, εντάξει. Εντάξει, βγήκαμε τρίτη. Βγήκα τρίτος, no problem. Θέλω να βγω από εδώ. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe. Θα ακολουθήσουμε και άλλα βιντεάκια. Σας τα παίξαμε λίγο σοβαρά, εντάξει. Πλάκα είχε. Οπότε, ναι. Οκ. Μπράβο μου. Οπότε, like, subscribe, comment και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.